μπράβο, να δούλευε. Άλλο να σε μαγειρεύει και άλλο που είπε θέλω να σηκώνει το πιάτο. Θα με τρελάτε. Το να μαγειρεύει λίγο σαν να μην για τα που είπε. Αλλά έχει άλλο τρόπο, βέβαια. Κάτσε τώρα, να είμαστε δηλαδή λίγο. Στο όνομα τη εξέλιξη τη ισότητα και του φεμινισμού, μην τα εξομοιώσουμε όλα. Είναι πολύ ωραία γυναίκα να μαγειρεύει στο σπίτι και όχι μόνο για τον άντρα τη, για τα παιδιά τη. Πρέπει τα παιδιά να μάθουν ότι η μαμά μαγειρεύει στο σπίτι. Ρε Γιώργο, εγώ απλά σου πω ότι μαγειρεύω επαγγελματικά. Στο σπίτι η μαμά μαγειρεύει. Να μην δουλεύει. Η γυναίκα όμω θέλει να δουλεύει. Ο Νίκο δεν θέλει να δουλεύει. Εμένα έτσι μου αρέσει. Γιατί να μην δουλεύει η γυναίκα όμω, Ρε Γιώργο. Είπα εγώ να μην δουλεύει η γυναίκα. Μπορεί ο άντρα να πάει να ψωνίσει τη λαϊκή τα μάτια αυτά. Δεν είναι ότι. Ο Βέρτη το λέει, όχι εσύ. Γιατί θέλει μια γυναίκα αυτοκίνητα. Εγώ είπα απλά ότι μου θυμίζει τον Οικονομόπουλο. Δεν συμφωνώ ιδιαίτερα. Αν ο Βέρτη κάποια στιγμή δεν πάει καλά η δουλειά του, πώ θα πάμε. Θα τρώμε τα χέρια μα. Πες ότι δεν πάει καλά η δουλειά του. Πιανού. Του Βέρτη, ρε παιδί μου, να μην είναι πάντα. Έχει κάνει καμπάτσα σε διαφέρει. Είναι πάρα πολύ. Είναι πολύ παραδοσιακό. Καμπάτσα είχε και είδες τι έγινε. Δεν νομίζω ότι ο Βέρτη θα πάει να αγοράσει ομάδα. Γιατί να γίνει στο σπίτι η γυναίκα, υπηρέτριά σου, θα είναι γυναίκα. Δεν ήθελε η υπηρέτρια, Βασίλισσα θέλει να την πει. Κάτσε, η γυναίκα που μαγειρεύει είναι υπηρέτρια. Μην περνάτε τέτοια μηνύματα. Ευνουχίζετε με αυτά τα μηνύματα του άντρε και μετά βγαίνετε μεταξύ και λέτε αχ, χάθηκαν οι άντρε. Δεν υπάρχουν πια άντρε. Έχουν γίνει όλοι. Τους ευνουχίσατε. Καθόλου, με αυτές τις απόψεις. Έλα ρε Μαγγέλα, είναι η ξαρδιά σου. Η σωστή γυναίκα. Σαν θα μαγειρεύει. Γι' αυτό βάλε κανένα μπρίτσι. Καμιά κατσαρόλα. Γιατί η γυναίκα στο σπίτι. Όχι, δεν θέλω, θα κάνει χάρη. Γιατί η γυναίκα στο σπίτι. Παιδιά, οι ταμπέλες δεν είναι ωραία. Καλά, είσαι χαζή, παιδί μου. Γιατί όταν μαγειρεύει η γυναίκα το άντρα με τα πόδια πάνω στο τραπέζι, κάνει μια άλλη δουλειά ο άντρα. Δεν είπα ότι δεν βοηθάει ο άντρα. Μια γυναίκα που δουλεύει δεν μπορεί να μαγειρέψει, δηλαδή. Δεν έχει όρεξη να μαγειρέψει. Δεν θέλει να δουλεύει πέρα τη γυναίκα. Δεν είναι παιδί, αυτό σου εξηγώ. Είναι πάρα πολύ παραδοσιακό. Γιατί είναι παιδί. Δεν είναι παιδί, μα δεν θα κάνει και τέσσερα παιδιά. Και σου λέει τώρα, αν κάνει τα σεβδία από το να πληρώνουμε τρει δαντάδε, να μεγαλώνει για τέσσερα παιδιά, πρέπει να έχει τρει δαντάδε ή να έχει 18 γιαγιάδε. Προτιμώ από το να πληρώνει, δουλεύει γυναίκα, να κάθεσαι να μεγαλώνει τα παιδιά. Ναι, είναι για αυτή μια άποψη. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Εγώ πάντω αν είσαι από την πολυτέλεια, αυτό θα έκανα. Δεν φρικάρει γυναίκα από την πολυτέλεια. Ναι, πολυτέλεια, όπω βλέπει, δεν κατάγει πάντα. Βλέπει τι γίνεται στι μέρε μα. Έχουν βρεθεί στα παλάτια στα άχυρα μετά. Με αυτά και με αυτά η Χέβεν όλους σας μάζεψε. Ρέμος, Μαζονάκη, Βέρτης, Πάολα, Αλεξίου, Πρωτοψάλτη, Βανδύ, όλοι στη Χέβεν. Θα έρθει δηλαδή ο Βέρτης εδώ. Όλοι αυτοί είναι στη Χέβεν. Θα έρθει εδώ ο Βέρτης, δεν μπορεί δηλαδή. Λοιπόν, πάμε, έλα. Μας έχει πρότυπο και ζευγάρι. Όλοι οι άλλοι εδώ απ' έξω ουρά περιμένουν να μπουν μέσα. Μας έχει πρότυπο και ζευγάρι ο Βέρτης. Α, αυτή είναι στο σπίτι μας μπορεί να έρθει, εδώ δεν το βλέπω. Εγώ πιστεύω θα έρθει ο Βέρτης. Στο σπίτι, εδώ δεν νομίζω. Και στο καμαρίνι που έχω πάει. Εδώ δεν βλέπεις όλη η Χέβεν στη γωνία σπρώχνει ποιος θα μπει μέσα πρωινό.